Είμαστε στο πιο ψηλό σημείο της γέφυρας. Δίπλα μας οι καταρράκτες. Από εδώ ξεκινούμε για τη Μονή στο Μίου. Εκεί που έγινε μια αναστήλωση του μοναστηριού το 1940 όταν χτύπησαν οι Γερμανοί και το έγαψαν. Και μετά από μήνυμα της Παναγίας προς τον Άγιο Παΐσιο έγινε η αναστήλωση με τη βοήθεια των χωριανών. Από εδώ θα είναι η διαδρομή που θα ξεκινήσουμε. Η ώρα είναι 9 ακριβώς. Ξεκινούμε τη διαδρομή μας προς τη Μονή στο Μίου. Οι καταρράκτες μας, το ποτάμι μας, η Παναγία μας και ο Άγιος Παΐσιος μας θα μας βοηθήσει να κάνουμε τη διαδρομή.